Μπροστά μας είναι το χωριό Εφταγόνια, αλλά έχει αδειάσει, δεν έχει κανένα κάτοικο σχεδόν. Η φωτιά είναι μέσα στο χωριό. Αυτή τη στιγμή μπαίνει στην είσοδο του χωριού Εφταγόνια, στα βόρεια. Ήδη κινδυνεύει ένα μεγάλο σπίτι. Γεια σας φίλοι του Kidas Weather. Η πυρκαγιά έχει φτάσει στην Μελίνη, έχει μπει μέσα στα σπίτια. Όσοι βρίσκεστε στο σπίτι πρέπει να
εκκαινωθεί. Πλέον πάρα πολύ ισχυροί άνεμοι και το κυρίως μέτωπο της πυρκαγιάς είναι μόλις μερικές εκατοντάδες μέτρα πίσω από το χωριό Μελίνη, ενώ οι πρώτες αιστείες έχουν αρχίσει μέσα στο χωριό. Κάντε share αυτό το βίντεο και όσοι μπορούν να έρθουν να βοηθήσουν. Θα είναι μια μάχη με τις φλόγες που θα διαρκέσει πάρα πολλές ώρες. Εκεί καίγεται έναν αυτοκίνητο. Όσοι έχετε φίλους συγγενείς είναι ενημερώστε να εκκαινώσουν το χωριό άμεσα. Αν υπάρχουν ηλικιωμένοι που δεν μπορούν να φύγουν από το χωριό, ας πάει κάποιος να τους βοηθήσει. Είναι τραγική η κατάσταση. Βλέπετε με πόσοι δεν τα συμπνέουν οι άνεμοι. Θα σας αφήσω τώρα να βοηθήσουμε, έρχονται ενισχύσεις. Έχουν ήδη καλύψει και πιθανόν κάποιες μεμονωμένες κατοικίες δυτικά της Μελίνης. Γεια σας φίλοι του Κίτας Weather. Η πυρκαγιά έχει φτάσει στην Μελίνη, έχει μπει μέσα στα σπίτια. Όσοι βρίσκεστε στην Μελίνη πρέπει να εκκαινωθεί. Πλέον πάρα πολύ ισχυροί άνεμοι και το κυρίως μέτωπο της πυρκαγιάς είναι μόλις μερικές εκατοντάδες μέτρα πίσω από το χωριό Μελίνη, ενώ οι πρώτες αιστείες έχουν αρχίσει μέσα στο χωριό. Κάντε share αυτό το βίντεο και όσοι μπορούν να έρθουν να βοηθήσουν. Θα είναι μια μάχη με τις φλόγες που θα διαρκέσει πάρα πολλές ώρες. Εκεί καίγεται έναν αυτοκίνητο. Όσοι έχετε φίλους συγγενείς είναι ενημερώστε να εκκαινώσουν το χωριό άμεσα. Αν υπάρχουν ηλικιωμένοι που δεν μπορούν να φύγουν από το χωριό, ας πάει κάποιος να τους βοηθήσει. Είναι τραγική η κατάσταση. Βλέπετε με πόσοι δεν τα συμπνέουν οι άνεμοι. Θα σας αφήσω τώρα να βοηθήσουμε, έρχονται ενισχύσεις. Έχουν ήδη καλύψει και πιθανόν κάποιες μεμονωμένες κατοικίες δυτικά